Ήτο Ιούλιος, εις την οδόν διήρχοντο τα λεωφορεία κατάμεστα από ιδρωμένον κόσμο, από άνδρας λογής, ούρους λιγνούς και άρενας βαρύς μυστακοπόδους, από οικοκυράς χοντράσης και λεπτόδους. Ναι, ήτο Ιούλιος. Δεν είναι ανάγκη πλέον να κρυφτώ. Είμαι στην Άνδρο. Τότε από την κορυφή του πιο ψηλού περιστεριώνα που έλαμπε στο λόφο σαν πέτρινη δαντέλα, βγήκε ντυμένη ελαφρά μία κόρη απ' τις πολλές ως κορυφαία νύμφη, εύωσμη και πανέμορφη. Και βάζοντας τα χέρια της στα στήθη της, τα γύμνωσε, έπειτα πιάνοντας τις ρόγες της στα δάκτυλά της, εκοίταξε τον ουρανό και είπε: «Χαίρε Ιβής και κόκκινε, χαίρε μπουμπούκι πορφυρό που έμαθες να ανοίγεις, χαίρε ρομφαία πύρινη, χαίρε διαμάντι πορφυρό, χαίρε κονχύλια μύθιτο, χαίρε πλήρες αυγό της οικουμένης». Ανθούνε πάντα στην καρδιά μας οι μιλιές, με τους γλυκείς χυμούς και την σκιά, στην οποία έρχονται το μεσημέρι τα κορίτσια για να γευθούν τον έρωτα μαζί μας και για να δουν κατόπι τα λιμάνια με τα ψηλά καμπαναριά και με τους πύργους όπου ανεβαίνουν κάποτε για να στεγνώσουν οι στεριανές κοπέλες τα μαλλιά τους. Είναι κορφές που βλέπουν από πάνω τους ποταμούς καθώς κυλούν στους κάμπους με όρθια τα δέντρα σε κάθε περιβόλη, στη μέση της πνοής κάθε σπηλιάδας. Έφνης, όπως φουσκώνει και πυργούται ένα βουνό, υψώθηκε η φωνή μου στον αέρα και άκουσα τα φτερουγίσματα των κοριτσιών επάνω από τα μπέλια και τους φράχτες. Κουρνιαχτός κατέπεσε. Από τους βράχους έσταζε το άγριο μέλι και τάλμπουρα των καραβιών έγιναν κυπαρίσια. Ο ηρμός του ποταμού διεκόπη. Η συνοχή όμως του τοπίου ήταν τόση που και ο ποταμός κυλούσε. Μέσα από τα φύλλα των αγρών προς το γεφύρι που χτυπούσε ο ήλιος στα σπάρτα, τα λευκά στήθη, τα λουλούδια μέσα στα διάφανα πουκάμισα που ακουμπούσαν στα χαράματα, τα κορίτσια σκύβαν γυμνά
ή σχεδόν γυμνά, να συνθλίψουν και να χαϊδέψουν γενικά τα σώματά τους και τα σώματα των ανθών. Από τα σίκα έσταζε παχύρευστο το γάλα. Σμήνοι πουλιών μαδούσαν τις σκιές των και ακόμη εψήλωνε ογκούμενη η κουβάρα σαν πυραμής χτισμένη από σχιστόλιθο. Στιτή διαφέντευε τα περιβόλια με τους βαρύς καρπούς και τα κοφίνια και παρακάτω ασπρίζανε τα σπίτια. Λέξεις χρησμοί, λέξεις ενώσεως αψιδωτής και κορυφαίας, λέξεις με σημασία αναπροσμέτρητον δια το παρόν και δια το μέλλον, λέξεις ελελέφ, σε αγαπώ και δόξα εν υψής της. Έρχονται με τις νεάνιδες τα παλικάρια και επιταγράφουνε στον ουρανό τις λέξεις Άρμαλα, Πόρανα και Βέλμα. Ω υπεροκεάνιον, τραγουδάς και βρέχεις. Ψηλή κραυγή και συνεχώς αποψηλούται, σαν μίσχος μιας νεάνιδος στον άνεμο, φεύγουν τα πέταλά της ένα-ένα μες στην αντάβγεια του φουστανιού της. Η Ρώμη τέτοιου πάθους πια δεν χάνεται, μένει δεμένη στις ψυχές των φορεμάτων, μες στα γαλάζια βλέφαρα και την λευκή την μπλούζα που φάνταξε σαν κιανή πριν γίνει στεναγμός. Ίσον φως. Τότε εγώ, με ισχυρών παλμών καρδίας, σταμάτησα για μια στιγμή ακίνητος μέσα στο πλήθος, ως άνθρωπος που δέχεται αποκάλυψη ακαριέαν ή ως κάποιος που βλέπει να γίνεται μπροστά του ένα θαύμα κι ανέκραξα κάθιδρος. Θεέ, ο καύσων αυτός χρειάζεται για να υπάρξει τέτοιο φως. Το φως αυτό χρειάζεται μια μέρα για να γίνει μια δόξα κοινή, μια δόξα πανανθρώπινη, η δόξα των Ελλήνων, που πρώτη θαρώ αυτή στον κόσμο εδώ κάτω έκαμαν ίστρο της ζωής τον φόβο του θανάτου.